we're buying Bitcoin at 1 penny. It's just $1. Get some Bitcoins. Bitcoin is now up to $111. It's an all-time high. Offering 10,000 Bitcoins in exchange for some pizza. Λοιπόν, γεια σας. Είναι το πρώτο βίντεο για το The Blockchain. Επιτέλους λέω αυτή την πρόταση. Ελπίζω να σας άρεσε και το intro λίγο με ιστορικά πρόσωπα σε ένα σύντομο βίντεο, ανθρώπους που πιστέψαν ή και όχι στο Bitcoin και αυτή την νέα εποχή που έρχεται. Φυσικά αυτά περάσαν, η ιστορία έχει γραφτεί. Και σήμερα θα μιλήσουμε για την ψυχολογία πάνω στα charts, support, resistance κτλ. Θέλω να σας πω λίγο σύντομα ποιο είναι το supply zone του The Blockchain, τι προσφέρουμε δηλαδή και τι θέλουμε να πετύχουμε, πώς ξεκινήσαμε, λίγο έτσι πολύ σύντομα 2-3 πραγματάκια. Εγώ είμαι ο Θάνος, πριν απ' όλα. Λοιπόν, η πρώτη μου επαφή με το Bitcoin επίσημα ήταν όταν ακουμπήσαμε περίπου τις 64 με 65.000. Καταλαβαίνετε αυτό μόνο τι σημαίνει. Ήμουν λίγο διστακτικός στην αρχή, αλλά αγόραζα κιόλας διστακτικά σε κάθε πτώση. Αλλά προφανώς αυτό συνέχεια έπεφτε. Εν τέλει πούλησα τα πάντα κάπου στα 27-28, κάπου εκεί ήταν, δεν θυμάμαι. Μετά αποφάσισα να μάθω πρώτα και μετά να ξαναπροσπαθήσω για όλο αυτό, οπότε άρχισα το διάβασμα. Και έτσι έρχομαι στο λόγο που φτιάχτηκε και το The Blockchain. Ο λόγος είναι να προστατεύσουμε όσους ενδιαφέρονται να προστατευτούν. Μας ενδιαφέρει η ουσία και να διαβάζουμε την αγορά με ένα διαφορετικό τρόπο. Αν κάποιος μπήκε στο site, στο theblockchain.gr, θα δει μια σειρά από άρθρα κυρίως ενημερωτικά. Και παρένθεση, σήμερα κατά πάσα πιθανότητα θα ανέβει ένα άρθρο με ένα πολύ ισχυρό narrative που ετοιμάζει ο Κυριάκος. Κυριάκος είναι ο άνθρωπος που με γνώρισε με τα κρύπτο στην ουσία και ασχολείται πάρα πολύ με τα fundamentals, γενικότερα πορτοφόλια τέτοια. Σιγά σιγά χτίζουμε και το Discord, οπότε θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια πολύ δυνατή κοινότητα ώστε να μπορούμε να δίνουμε πληροφορίες και βοήθεια στον κόσμο. Τέλος πάντων, από εκεί πέρα που είχαμε μείνει, στο The Blockchain θα βρείτε πάρα πολλά ενημερωτικά άρθρα, οπότε φαίνεται κιόλας ότι προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο για να τον προστατεύσουμε. Προφανώς δεν δίνουμε σήματα, δεν είμαστε επενδυτικοί σύμβουλοι, λέμε απλά προσωπικές απόψεις. Το ίδιο πάνω κάτω συμβαίνει και στο TikTok. Κάνουμε κάποια γρήγορα βιντεάκια εκεί πέρα που εντάξει, είναι για κάποιους που θέλουν να θυμηθούν, να δουν έτσι λίγο πιο πιασάρικα πέρα από ξέρει ανάλυση που κάποιος μπορεί να τους κοράζει. Να μπούμε λίγο σιγά σιγά σε αυτά που θέλω να πω. Θα ήθελα να μιλήσω για ένα ψυχολογικό κομμάτι, ας πούμε, τι βλέπουμε μπροστά μας. Δηλαδή, έχουμε έτσι κάποια κεριά που στην ουσία βλέπουμε κινήσεις τιμής και αγορές πωλήσεις. Τι σημαίνει όλο αυτό? Από πού ξεκινάει η τεχνική ανάλυση? Γενικότερα προφανώς ξεκίνησε από εμπόρους οι οποίοι θέλανε να βρουν έτσι περιόδους όπου θα αγοράζανε στην ουσία φθηνά εμπορεύματα και θα τα πουλούσαν σε ψηλότερη τιμή σε κάποια άλλη εποχή. Υπάρχει ένα γράφημα συναισθημάτων που δείχνει την κίνηση της τιμής. Γράφημα συναισθημάτων, λέω αυτό ακριβώς εδώ πέρα που βλέπουμε μπροστά μας. Γιατί τα κεριά στην ουσία δεν είναι τίποτα άλλο πέρα από τα ακριβή συναισθήματα των ανθρώπων που την αποτελούν, όλων εμάς. Και για να συνεχίσω, υπήρχε στην ουσία αυτή εδώ πέρα η ανάγκη να αγοράσουν φθηνά και να πουλήσουν ακριβά ώστε να έχουν κέρδος από όλη αυτή εδώ πέρα την ιστορία. Στο zoom τώρα, λοιπόν, θα ήθελα λίγο να σταθούμε στην ουσία για ποιο λόγο, τι ακριβώς είναι η αντίσταση, τι ακριβώς είναι μια υποστήριξη. Μ' αρέσει τα πράγματα να τα λέω έτσι με ιστορίες και για να γίνονται πιο κατανοητά και να κρατάμε την ουσία. Γιατί όσο καταλαβαίνουμε την ουσία, να ξέρετε ότι όλο αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε μπροστά μας θα γίνει
πάρα πολύ πιο απλό. Οπότε θυμάμαι, μου είχε πει ένας φίλος ο οποίος είχε αγοράσει Solana σχετικά πολύ νωρίς στον προηγούμενο κύκλο. Μιλάμε για το 2019 περίπου, τότε επί COVID εποχή που όσοι δεν είχαν ταράξει το Netflix βγάλανε λεφτά με τα κρύπτο. Τέλος πάντων, αυτός ο συγκεκριμένος φίλος μου είχε αγοράσει τη Solana νομίζω κοντά στα 17, τώρα δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ακριβώς. Τέλος πάντων, όταν ξεκίνησε να ανεβαίνει τη Solana αγόραζε συνεχόμενα, αγόρασε και στα 80 και στα 120. Αγόρασε και στα 220 γιατί σκεφτείτε ότι το hype του Bullrun σε οθεί να βάζει το χέρι στην τσέπη και να αγοράζει όλο και περισσότερο, γιατί είναι αυτή η απληστία στη μέση. Υπάρχει σχετικό άρθρο, να κάνω και λίγο promotion, έτσι λίγο το site. Υπάρχει ένα σχετικό άρθρο για την ψυχολογία στις επενδύσεις, οπότε μπορείτε να μπείτε και να δείτε. Καλά το κάνεις σε ένα μεγάλο πορτοφόλι, το θέμα είναι πώς θα το διατηρήσεις. Τέλος πάντων, εκεί πέρα που θέλω να καταλήξω είναι ότι αγόρασε Solana και στα 220 κάπου εκεί. Τι έγινε τώρα, μετά τι συνέβη, έγινε αυτή η πτώση, δεν πούλησε ποτέ. Δεν θυμάμαι άμα είχαμε δει και το Solana κιόλας, νομίζω κοντά στα 10, κάπου εκεί πέρα το είχαμε δει να φτάνει. Οπότε σε μια κουβέντα που είχαμε, μου είχε πει συγκεκριμένα ότι με το που δω το Solana να χτυπάει τα 220, μη σου πω και πιο νωρίς, θα τα πουλήσω όλα. Νομίζω ότι αυτή η πρόταση είναι ο ορισμός της αντίστασης ή άμα το κάνεις για ένα reverse της υποστήριξης. Τι εννοώ με αυτό. Σκεφτείτε ότι εδώ πέρα πάνω υπάρχουν πάρα πολλά παγιδευμένα λεφτά. Μπορούμε να πάρουμε ακόμα και αυτό το σημείο που βρισκόμαστε τώρα για να το θέσουμε κάπου διαφορετικά. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε τεχνική ανάλυση. Θέλω απλά να αναλύσω λίγο το σκεπτικό μου πίσω από την στήριξη και την αντίσταση. Οπότε σκεφτείτε εδώ πέρα πάνω ότι υπάρχουν πάρα πολλά λεφτά παγιδευμένα με ανθρώπους που έχουν δεν το αγάπησαν τώρα που χάσανε αυτά τα κέρδη. Έτσι. Οπότε σκεφτείτε ότι υπάρχουν αυτοί εδώ πέρα. Αυτοί είναι ακριβώς σαν την περίπτωση του φίλου μου, αυτός ας πούμε ότι είναι ο φίλος μου, όπου ήθελε ανυπομονεί να φτάσει στο Solana, τώρα δείχνω Bitcoin, αλλά είναι η ίδια ιστορία. Ανυπομονεί να φτάσει στο Solana σε μια τέτοια τιμή, ώστε να πάρει το προηγούμενο κέρδος του πίσω. Στην ίδια ακριβώς κατάσταση βρίσκονται και αυτοί εδώ πέρα οι υπόλοιποι πολιτές. Οπότε αυτό αμέσως καθιστά αυτή εδώ πέρα την ζώνη, μια ζώνη αντίστασης, όπου βρίσκονται αρκετοί τέτοιοι πολιτές που περιμένουν να πάρουν κέρδος. Αυτό φυσικά θα οθήσει την τιμή σε μια καθοδική κίνηση. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Φυσικά, κάπου εδώ πέρα υπάρχει ένα άλλο σκεπτικό, όπου όταν η τιμή επιστρέψει, θα υπάρχουν ίσως σχετικά καινούργοι στον χώρο που θα είναι έτοιμοι να αγοράσουν. Παιδιά, το ξαναλέω ότι αυτή τη στιγμή δεν κάνω τεχνική ανάλυση. Λέω απλά μια ιστοριούλα έτσι για να καταλάβουμε για τις σημαντικές ζώνες στήριξης αντίστασης, πώς σκέφτονται, πώς λειτουργεί στην ουσία η αγορά και γιατί κάποια ζώνη μπορεί να είναι ζώνη αντίστασης ή οτιδήποτε. Σκεφτείτε ότι αυτό εδώ πέρα το ξέρουν ήδη. Ότι εδώ πέρα πάνω υπάρχουν πολιτές, το ξέρουν ήδη. Κάποιοι που κάνουν trading τη τιμή του BTC ή οτιδήποτε και περιμένουν και να αντιδράσει κάπως έτσι. Βέβαια,
Πάντα παίζει ρόλο η δύναμη του bitcoin για το άμα θα συνεχιστεί αυτή εδώ πέρα ε, η παραβολική κίνηση, γιατί όπως βλέπετε το narrative του ETF είχε τεράστια δύναμη. Και έτσι λοιπόν φτάνουμε στο σημείο που λέμε ότι ναι, μπορεί να γυρίσει εδώ πέρα κάτω η τιμή και εδώ πέρα θα υπάρχουν αγοραστές που θα είναι έτοιμοι να ξαναστείλουν to the moon. Φυσικά ακόμα και αυτοί εδώ πέρα οι πολιτές μπορεί να φτάσουν στο σημείο να πούν ότι ok, πήραμε το παλιό μας κέρδος, μήπως θα ήταν καλό να αρχίσουμε και εμείς να αγοράζουμε ξανά, γιατί βλέπουμε κάποια δύναμη στο bitcoin. Οπότε αρχίζουν εδώ πέρα οι αγοραστές και γίνονται περισσότεροι και κρατάνε αυτό εδώ πέρα το σημείο της τιμής. Οπότε εδώ πέρα αρχίζουμε και το θεωρούμε μια ζώνη ζήτησης και από προηγούμενα σημεία και από πιο προηγούμενα σημεία. Βέβαια όσο πιο καινούριο το price action τόσο καλύτερο. Οπότε κάπως έτσι οι αγοραστές γίνονται όλο και περισσότεροι ώστε να φτάσουμε σε ψηλότερα επίπεδα, να οθήσουμε την τιμή σε υψηλότερα επίπεδα. Να το κάνουμε και κάπως έτσι για να είμαστε σίγουροι ότι θα πάμε στα 60. Λοιπόν, κάπως έτσι λειτουργεί η αγορά. Ξεχασμένοι υπάρχουν εδώ πέρα πάνω, ξεχασμένοι υπάρχουν εδώ πέρα πάνω. Είναι πολύ πιθανό η τιμή να φτάσει εδώ πέρα και να κάνει ένα γύρισμα από αυτούς ακριβώς που κάποιοι θα πουλήσουν, κάποιοι θα σορτάρουν επειδή γνωρίζουν ότι εκεί πέρα πάνω υπάρχουν πολιτές. Οπότε κάπως έτσι θα συνεχίσει να κινείται η αγορά. Τώρα για την στήριξη και την αντίσταση θα ήθελα να πω έτσι πιο συγκεκριμένα πραγματάκια. Θα ήθελα λίγο έτσι να σταθούμε σε ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ πέρα ας πούμε υπήρχε μια πολύ σημαντική υποστήριξη στο bitcoin στο 2018, όπου βλέπαμε στην ουσία μια κίνηση της τιμής που χτύπησε 1, 2, 3, 4. Πολύ σημαντικό σημείο, κάτι μας έδειχνε εδώ πέρα, κάτι μας έδινε μια πληροφορία την οποία εμείς προσπαθούσαμε να αποκωδικοποιήσουμε. Μπορείς να σκεφτείς ότι υπάρχει εδώ πέρα κάτω ένας στην ουσία πολύ δυνατός αγοραστής και δεν άφηνε την τιμή. Κάθε φορά που η τιμή ακουμπούσε κάτω αγόραζε και ξαναγόραζε. Ώσπου τελείωσαν οι αγορές του, τελείωσαν τα bitcoin του, τελείωσαν τα χρήματά του και η τιμή κατέρευσε. Τώρα αυτό εδώ πέρα που λέω, σκεφτείτε το λίγο σε μεγαλύτερο εύρος, δηλαδή δεν ήταν ένας, ήταν κάποιοι παραπάνω. Μπορεί να ήταν και ένα hedge fund το οποίο είχε ένα μεγάλο αριθμό τέλος πάντων χρημάτων. Τέλος πάντων, εκεί πέρα που θα καταλήξω θα καταλάβετε γιατί το προσπέρναω έτσι. Οπότε έρχεται κάποιος και σας λέει ότι αυτή εδώ πέρα συγκεκριμένη, τα χτυπήματα εδώ πέρα πάνω στη συγκεκριμένη υποστήριξη αποδυναμώνουν αυτήν εδώ πέρα την υποστήριξη και ξαφνικά η τιμή καταραίει. Υπάρχουν όμως από τον αντίποδα παραδείγματα που στην ουσία, να πάμε λίγο πίσω, μας λένε κάτι τελείως διαφορετικό. Θέλω να σας δείξω ένα παράδειγμα, ας δείξουμε αυτό. Έχουμε εδώ πέρα παραδείγματα που στην ουσία μας λένε το ίδιο ακριβώς πράγμα, ότι
Έχουμε μία επαφή, δύο επαφές, παραλίγο, τρεις. Οκ. Γιατί δεν αποδυναμώθηκε αυτή εδώ πέρα η υποστήριξη? Τι έγινε διαφορετικό? Και είδαμε αυτήν εδώ πέρα την εκτόξευση. Υπήρχαν εδώ πέρα πάλι, σαν τους προηγούμενους που είπαμε, κάποιοι δυνατοί παίκτες, όπου κάθε φορά που ακουμπούσαμε σε αυτή την αντίσταση, την υποστήριξη, αγοράζανε, γεμίσανε τις θέσεις τους και στείλανε την τιμή πολύ ψηλότερα. Αυτό που θέλω να πω στην ουσία με τα συγκεκριμένα παραδείγματα, τώρα εντάξει, για το δεύτερο σίγουρα θα υπάρχει, μπορεί να υπάρχει κάποιο συνδυασμό στο πήρω στο 15 λεπτό, απλά ήθελα να σας πω ακριβώς που θέλω να καταλήξω, ότι στην αγορά για κάθε σου απόφαση πάντα θα υπάρχει μία αντίθετη άποψη με την ίδια ακριβώς ισχύ, με ίδια επιχειρήματα, μπορεί πιο δυνατά, μπορεί λιγότερο δυνατά. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι στο δικό μου το σκεπτικό ισχύει ένα και μόνο πράγμα, ότι δεν με ενδιαφέρει άμα εδώ πέρα υπήρχε κάποιος που συνέχεια αγόραζε και αποδυνάμωνε αυτήν εδώ πέρα την υποστήριξη. Με ενδιαφέρει αυτό εδώ πέρα το κερί που σπάει αυτή την υποστήριξη. Με ενδιαφέρει αυτό το κερί που μου δείχνει ότι αυτή εδώ πέρα η υποστήριξη σταμάτησε να υποστηρίζει. Και αυτό θα πρέπει, πιστεύω, να ενδιαφέρει και εσάς, να σας ενδιαφέρει η στιγμή που κάτι αλλάζει στην αγορά. Είναι πάρα πολύ ωραία πράγματα όλα αυτά εδώ πέρα για να κουβεντιάσουμε, για να πούμε ποιος αγόρασε, τι έκανε, τι δεν έκανε. Θεωρώ ότι αυτή εδώ πέρα είναι η πληροφορία που ψάχνετε και αυτή ακριβώς είναι η πληροφορία που θα πρέπει να συνεχίσετε να ψάχνετε. Θα φτάσουμε στο σημείο που κάποια στιγμή θα σας πω γιατί μπορούσαμε να καταλάβουμε εδώ πέρα ότι αυτή η κίνηση θα συνεχιστεί και δεν είναι μικρή. Να πούμε ότι από τις 5.000 φτάσαμε στις 3, είναι περίπου 40% πτώση. Είχαμε μείνει στο ότι μας ενδιαφέρει αυτό το κερί και θα σας δείξω ακριβώς ποιο άλλο κερί μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει και αυτό εδώ ακριβώς το κερί. Είναι λίγο πιο ακριβής. Ναι. Μας ενδιαφέρει και αυτό εδώ πέρα ακριβώς το κερί. Να σας δείξω. Αυτό εδώ. Θα πει κάποιος γιατί δεν μας ενδιαφέρει αυτό εδώ πέρα το κερί. Και αυτό έσπασε. Είναι εβδομαδιαίο. Θα μπορούσα εγώ να είχα μπει εδώ πέρα και να είχα χάσει ένα μεγάλο ποσοστό του πορτοφολιού μου. Ίσως να είχα γυρίσει περιμένοντας τη τιμή να πάει στο κάτω εύρος ή στο μέσο του εύρους να είχα βγει με χασούρα. Λοιπόν, μας ενδιαφέρει αυτό το κερί γιατί μας ενδιαφέρει αυτή η ψυχολογική δύναμη. Δεν μας ενδιαφέρει αυτή η ψυχολογική δύναμη, μας ενδιαφέρει αυτή εδώ πέρα η ψυχολογική δύναμη που μας δείχνει μια μεγάλη συνέχεια στην τιμή. Μας ενδιαφέρει να κλείσει αυτό το κερί για να αποκτήσουμε bias και ένα σκεπτικό που θα κλείνει πιο πολύ προς κάποια κατεύθυνση. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι το κερί έσπασε όντως την αντίσταση, έκλεισε και από πάνω, όμως την επόμενη εβδομάδα είχαμε ένα ισοδύναμο κόκκινο κερί. Στην ουσία θα μπορούσαμε να πούμε ότι δείχνουν μια αναποφασιστικότητα της αγοράς εδώ πέρα σαν συναίσθημα, ότι το συναίσθημα που επικρατεί είναι η αναποφασιστικότητα. Γενικά υπάρχει αυτό εδώ πέρα, το βλέπουμε. Συνέχισε με αναποφασιστικότητα, άρα η αγορά νιώσε ότι δεν είναι έτοιμη να φύγει από αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο εύρος τιμών και να πάει ψηλότερα. Από θέμα ψυχολογίας μπορούμε να πούμε ότι άμα το θέσουμε στον εαυτό μας σε αυτό το παράδειγμα, αυτά θα πούμε για σήμερα, ξέρετε, και θα κλείσουμε το συγκεκριμένο βίντεο. Απλά όντως επειδή μου αρέσει να δίνω μια ιστορία πίσω από κάθε τι,
θα ήθελα για το συγκεκριμένο να θεωρήσετε το καλύτερο παράδειγμα θα ήταν να πάρετε τον ίδιο στον εαυτό και να θεωρήσετε ότι έχετε ένα γράφημα, ένα δικό σας chart με πράσινα και κόκκινα κεριά στη δική σας ζωή και στο πώς ξεκινάτε. Ότι είμαστε ένα γράφημα, υπάρχουν εδώ πέρα πάνω συναισθήματα, όπου αν θεωρήσουμε ότι εδώ πέρα είσαστε παράδειγμα πριν το βήμα σας στην πολιτική, έχετε ένα φόβο μέσα σας, δεν είστε σίγουροι αν θα τα καταφέρετε, ξαφνικά σας στηρίζει το περιβάλλον σας, μαζεύετε την ψυχολογία που χρειάζεστε και όλο αυτό εδώ πέρα, όλη αυτή εδώ πέρα η ψυχολογία αποτυπώνεται σε αυτό εδώ πέρα ακριβώς το κερί που λέγαμε πριν. Βγαίνετε από αυτό το εύρος, μπαίνετε στην πολιτική, παράδειγμα πάντα, και καταφέρνετε να φτάσετε στο υψηλότερο σημείο της καριέρας σας. Δεν ξέρω, ελπίζω να σας αρέσει αυτός ο τρόπος με τα παραδείγματα, γιατί απλά θέλω να σας κάνω παραστατικά και με πολύ πιο απλό τρόπο από τα συνηθισμένα το τι βλέπετε μπροστά σας. Είμαι σίγουρος ότι θα έρθουν πολύ καλά βίντεο που θα σας αρέσουν. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο. Τεχνικά δεν δείξαμε πώς θα μπορέσουμε να βρούμε μια υποστήριξη, μια αντίσταση, αλλά θα έρθει η ώρα. Θα ήθελα να το κρατήσω σε αυτά τα επίπεδα το συγκεκριμένο βίντεο και νομίζω ότι η πληροφορία προς το παρόν είναι αρκετή. Μέχρι το επόμενο βίντεο μείνετε ασφαλείς και χαίρομαι για αυτή τη συγκεκριμένη ημέρα και που ξεκινάει το The Blockchain την πορεία του και στο YouTube. Ελπίζω να μεγαλώσουμε αυτή την κοινότητα και να την αγαπήσετε. Καλή συνέχεια σε όλους. People were buying Bitcoin at 1 penny. It's just $1. Get some Bitcoins. Bitcoin is now up to $111. It's an all-time high. Offering 10,000 Bitcoins in exchange for some pizza.